Fire εδώ. Σήμερα έχουμε ένα πολύ special επεισόδιο με ένα δαιμονισμένο. Για πάτε να δείτε το βιντεάκι. Που έκανες, που τον άφησες να ξανάρθει. Τώρα, διάβολε, η ευκαιρία σου πάει, πέταξε. Ήρθε η ώρα σου να φύγεις. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω! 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 Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω! Έξω από αυτόν! Έξω! Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω! Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω! Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω! Άστονα! Έξω! Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω! Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Σε διακηρύττω ελεύθερο στο όνομα του Ιησού Χριστού. Είσαι ελεύθερος. Τι κάνεις? Το δαιμονισμένο. Πέτε τον. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Απεταξάμενο από το σατανά. Απεταξάμενο από το σατανά. Αφήστε τον. Απεταξάμενο από το σατανά. Απεταξάμενο από το σατανά. Αφήστε τον. Συγχωρούνται οι αμαρτίες σου. Συγχωρούνται. Αφήστε τον. Συγχωρούνται. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε στα κανάλια το δικό μου το κανάλι Dragon Fire, Μάνος Κωνσταντίνου, Νίκος ΑΚ και Γιώργος Καλύμνιος. Αυτό ήταν το βίντεο. Ως το επόμενο βίντεο. Bye!